Το Δούνε και Λαβίν είναι μία από τις πιο όμορφες αρχές της ζωής που μας δείχνει πόσο χαρά μπορούμε να νιώσουμε όταν δίνουμε χωρίς να περιμένουμε αντάλλαγμα. Η αληθινή ικανοποίηση δεν έρχεται μόνο όταν λάβουμε κάτι, αλλά και όταν προσφέρουμε κάτι με την καρδιά μας. Ας φανταστούμε πόσο όμορφα νιώθουμε όταν βλέπουμε το χαμόγελο στο πρόσωπο κάποιου άλλου, όταν του δίνουμε κάτι που έχουμε φτιάξει με τα χέρια μας, με αγάπη και μεράκι. Και αυτές τις γιορτές αυτό το δώρο μπορεί να είναι μία απλή κάρτα, ένα στολίδι, κάτι χειροποίητο που το έχουμε δημιουργήσει εμείς, δίνοντάς του μια προσωπική πινελιά γεμάτη συναισθήματα. Τι αξία έχει να το λάβει κάποιος όταν βλέπει πίσω από αυτό το έργο την προσπάθεια, την αγάπη και τον χρόνο που αφιερώσαμε. Και πόσο όμορφο θα ήταν να φωτίσουμε και τις καρδιές των παιδιών που θα πάνε να πούν τα κάλαντα αυτή τη χρονιά. Να έχουν μαζί τους γλυκίσματα, σοκολατάκια και μια μικρή καρτούλα φτιαγμένη με τα χεράκια τους, την οποία θα προσφέρουν στους ανθρώπους που θα επισκεφτούν. Πόσο χαρά θα δώσουμε σε ανθρώπους που είναι μόνοι τους αυτές τις μέρες. Πόσο πιο όμορφη και γεμάτη θα είναι η γιορτινή ατμόσφαιρα όταν τα μικρά αυτά δείγματα αγάπης ταξιδέψουν από καρδιά σε καρδιά. Ας μην ξεχνάμε ότι η προσφορά, έστω και με το πιο απλό δώρο, μπορεί να φωτίσει τη ζωή κάποιου που το έχει πραγματικά ανάγκη. Και αν το κάνουμε όλοι αυτό, θα νιώσουμε αυτή τη χρονιά πιο κοντά ο ένας στον άλλο, γεμάτη αγάπη και αλληλοκατανόηση. Είναι η πιο όμορφη μορφή δώρου που μπορούμε να προσφέρουμε, γιατί δεν είναι υλικά τα πράγματα που μετράνε, αλλά τα συναισθήματα και η αγάπη που κρύβονται πίσω από αυτά. Ας δώσουμε αυτή τη γιορτή, ας προσφέρουμε αυτά τα μικρά αλλά τόσο σημαντικά δώρα και ας γεμίσουμε τον κόσμο γύρω μας με περισσότερη αγάπη και ζεστασιά.